Λοιπόν, το ρόφημά μας και θα φτιάξουμε. Να προχωρήσουμε. Τώρα... Να κάνουμε το σφουγγάτο το παραδοσιακό. Το κριτικό, Σφουγγάτο, ναι. Ναι. Σφουγγάτο θέλει αυγά. Σίγουρα. Άμα δεν βάλεις αυγά στο σφουγγάτο και να τη κάνει. Και να τη κάνει. Θα σου δώσω λοιπόν τη μασίνα αυτή εδώ και ένα, πώς το λένε, αυγοδάρτη. Αυγοδάρτη. Αυγοδάρτη, σύρμα. Στην αρχή λέω γιατί το λένε αυγοδάρτη, λέω κουπανάνε τα αυγά. Δεν θα δέρνει. Το σύρμα είναι καλύτερο. Το σύρμα είναι πιο καλό, ναι. Λοιπόν, θα βάλουμε 3 αυγά. Πάντα λέμε ότι οι ποσότητες που προτείνουμε είναι ανάλογα τις ωρέξεις μας. Άμα τρως πολύ, βάζεις σε 10, δεν σε νοιάζει, δεν έχει να κάνει. Αρκεί να μην έχεις κανένα παθολόγο γνωστό και να σου πει χολυστερίνη. χολυστερίνη. Να χολυστερίνη. Καλά, αυτό είναι μύθος βέβαια. Ναι, πραγματικά είναι μύθος το για τα αυγό, ναι. Χολυστερίνη. Μόνο να πούμε στους φίλους μας ότι το αυγό είναι καλό να μην το πλένετε. Όχι, δεν πρέπει να πληθεί. Δεν πρέπει να πληθεί το αυγό, διότι το αυγό από μόνο του εξωτερικά μπορεί να έχει σαλμονέλα. Οπότε όταν πληθεί, επειδή το τσόφλι είναι διηθητικό, αν έχει σαλμονέλα θα περάσει μέσα στο αυγό. Οτιδήποτε μικροοργανισμό. Με ένα απλό βρεγμένο πανάκι ή και στεγνό μάλλον πανάκι, το σκουπίζουμε απ' έξω. Όταν βράσει στο καθησία των 100 βαθμών δεν έχει τίποτα. Αν όμως το πλύνουμε, ό,τι έχει θα περάσει μέσα στο αυγό. Λοιπόν. Ξέρεις, είναι καμιά φορά οι εντυπώσεις που επικρατούν, Μιχάλη. Και αυτό που έχει την εντύπωση όλους ότι το πλύνει και το καθαρίζει. Κοίταξε. Και δεν καταλαβαίνει ότι. Γιατί δεν το γνωρίζει. Ούτε οι παλιοί μας τα πλύναν τα αυγά. Τα σκουπίζανε μια φορά. Τα σκουπίζανε, σωστά. Λοιπόν, θα βάλουμε ελαιόλαδο στο τηγάνι, να το αφήσουμε λίγο να κάψει. Πάντα ελαιόλαδο. Και βάζετε πολύ. Ξέρω ότι εδώ στην αυλή τιμάτε τα κριτικά προϊόντα. Και μόνο ελαιόλαδο. Πάρα πολλά από τα πιάτα σας έχουν βάσει τα κριτικά προϊόντα και ξέρω ότι χρησιμοποιείτε μόνο ελαιόλαδο. Έχουμε καταφέρει σήμερα που μιλάμε το 95 με 97% των προϊόντων να είναι κριτικά. Και εμένα με εντυπωσίασε και κάτι άλλο στη κουζίνα σου, Μιχάλη. Ότι δεν έχεις μικροκύματα. Όχι, δεν έχω. Έτσι, και ότι δεν έχεις κατάψυξη. Είναι πολύ σημαντικό πράγμα για ένα εστιατόριο να μπορεί να στηρίζεται στα πράγματα που παρασκευάζει εκείνη την ώρα που παρασκευάζει και να μην καταψύχει τα προϊόντα. Έτσι, είναι πολύ σημαντικό. Είναι το α ή το μέγα. Διότι ο άλλος που επισκέπτεται ένα τέτοιο χώρο θέλει να φάει κάτι ξεχωριστό σίγουρα, γιατί η αυλή είναι πραγματικά ένα ξεχωριστό εστιατόριο. Γενικά ένας ξεχωριστός χώρος και όποιος έρχεται εδώ πέρα, φίλοι μου, πραγματικά θα μείνει εντυπωσιασμένος. Και από το χώρο, αλλά και από αυτά που προσφέρει αυτός ο χώρος. Λοιπόν, βάζουμε λοιπόν στο τηγανάκι ελαιόλαδο. Και σοτάρουμε το κολοκύθι. Θα το αφήσουμε να αλλάξει. Το κολοκύθι, από ό,τι βλέπω, δεν το έχει κόψει πολύ ψηλό για να μην χάνεται και για να μην καίγεται. Το κολοκύθι έχει μια ιδιαίτερη γεύση. Έχει μια γλυκάδα με το τηγανί σας. Άμα το κόψει πολύ ψηλό, ή θα σου καεί, ή θα σου μαυρίσει, ή θα σου πικρίσει. Και το σφουγγάτο είναι για να. Καμιά φορά όταν θέλουμε να μην έχει και πολύ υγρασία το κολοκύθι, να το αλατίζουμε από πριν. Το αλατίζει, σου βγάζει τι υγρασίε, ναι. Εντάξει, δεν έχει. Το αλατίζουμε. Να κάνω εδώ τον αυγοδάρτη. Ξέρει. Ναι. Άντε, κάνω. Να κάνω κι εγώ πως κάνω κάτι. Να βάλουμε λίγο γάλα μέσα. Ναι. Το αυγό. Ναι. Βάζουμε περίπου μια κουταλιά της σούπας. Θα βάλουμε αλάτι. Πιπέρι. Βάλουμε και λίγο ταμπάσκο. Δεν είναι. Ταμπάσκο στην Κρήτη. Δεν είμαστε μέχρι του καυτερού, εδώ στην Κρήτη δεν είμαστε, η αλήθεια είναι. Το αυγό, το γάλα βοηθάει στο να... λίγο τη φουσκώνει λίγο περισσότερο. Είναι τα κολοκυθάκια μας κοντεύουν να είναι έτοιμα. Ναι, θα ρίξουμε λίγο κρεμμυδάκι μέσα. Το οποίο το έχεις κόψει ψιλοκομμένο. Ναι. Γλυκίζει το κρεμμύδι. Να γλυκίσει, ναι, θέλουμε τη γλυκάδα, θέλουμε στο σφουγγάτο. Εγώ συνεχίζω να χτυπάω. Θα το κάνω μαρέγκα στο τέλος. Αφράτε, θα μας δείξει αφράτε το σφουγγάτο. Η διαφορά του σφουγγάτου από τη στραπατσάδα. Στραπατσάδα είναι με ντομάτα. Την κάνουμε εδώ στο ρέθινο. Ναι. Γιατί έχω δει και συνταγές που βάζουν σφουγγάτο στην ντομάτα. Εμείς στο ρέθινο δεν το συνηθίζουμε, όχι. Είναι η διαφορά Χανιά, Ρέθινο, Ηράκλειο, διαφοροποιούνται λίγο. Έχουμε πολλές διαφορές, Χανιά, Ρέθινο, Ηράκλειο. Κοίταξε, οι συνταγές είναι ίδιες, διαφοροποιούνται ανάλογα με το χωριό. Αυτός που κρατά την κουτάλα. Κάπως έτσι. Λοιπόν, εσύ. Το ρίχνουμε περιμετρικά, ώστε να μην πέσει στο κέντρο να καεί. Και μετά με ένα... Ανοίγουμε από το κέντρο
Θέλουμε να πηγαίνει από κάτω το αυγό. Το άψητο, γιατί όταν το ρίξεις μέσα ψήνεται απ' έξω, οπότε το άψητο θέλουμε να πηγαίνει από προς τα κάτω για να μπορέσει να φτιάξει μια. Έτσι τι καταφέρνουμε. Φουσκώνει ο μελέτα περισσότερο. Και δεν πιάνει. Και δεν πιάνει κιόλας. Την πρώτη φορά που έφτιαξα ομελέτα την έκανα έτσι, ξέρεις που πήγε. Μα και εγώ δεν το κάνω τώρα γιατί έχω εμένα πήγε εκεί που δεν υπήρχαν μαλλιά, οπότε κάλυψα το κενό. Σε καλό το που πήγε. Ναι, εντάξει, θα βάζω ομελέτα αντί για μαλλιά. Να σου βάλω λίγο φιλαράκια. Λοιπόν, όχι, θα περιμένεις λίγο. Ναι, τώρα, ναι. Έχουμε, ωραία. Θα βάλουμε λοιπόν λίγο. Θα βάλουμε λίγο δυόσμο και θα βάλουμε μυζήθρα ή αθώτερο γλυκό. Όχι, μυζήθρα γλυκιά ή αθώτερο. Ή αθώτερο, ναι. Μη μας εμπερδεύεις. Γιατί έχουμε και αυτή τη διαφορά με τις χανιώτες. Δεν υπάρχει διαφορά. Ποια είναι η μυζήθρα και ποιος είναι αθώτερος. Εμείς ανθώτερο έχουμε ξαναπεί ότι εννοούμε αυτό που λέτε εσείς γλυκιά μυζήθρα. Γλυκιά μυζήθρα. Έτσι. Και μυζήθρα λέμε αυτό που λέτε εσείς ξινομυζήθρα. Ξινομυζήθρα. Εντάξει. Δεν είναι, στην πραγματικότητα τα ίδια πράγματα είναι. Απλώς θέλετε να μας κλέψετε τις ονομασίες εδώ πέρα, επειδή φτιάχναμε και ωραία μυζήθρα και ωραίο αθώτερο. Κοίταξε και μας δημιουργήσατε αυτό το πρόβλημα. Την ξινομυζήθρα που κάνουμε στα Χανιά, νομίζω ότι είναι. Δεν βάζουμε πολύ. 5-6 φιλαράκια. Είναι το πιο νόστιμο. Λοιπόν, να τη γυρίσουμε με ένα πιάτο, μην κάνουμε τώρα το ζογκλέρ. Πολύ ωραία. Φανταστικό. Βλέπετε ότι δεν έχει πιάσει καθόλου, δεν έχει καεί. Οπότε τώρα θα ροδίσει. Ο Δημήτρης ο Καμισάκης μου λέει ότι δεν θέλει κάτι άλλο, λέει αυτό θα φάει αυτός. Ο σκηνοθέτης μας. Αλλά δεν νομίζω, υπάρχουν εδώ πέρα άλλοι που έχουν σειρά προτεραιότητες. Θα μπει εισιτήριο. Άλλωστε δεν τρώει πολύ, αυτό το παιδί δεν τρώει πολύ. Έχει ένα μικρό πρόβλημα. Ακόμα το ρόφημα που έχει φτιάξει στην Μιχάλη βγάζει φοβερό άρωμα. Δεν θα σταματήσει ποτέ να βγάζει άρωμα. Και ξέρεις τι μου κάνει εντύπωση, δεν έχει κάτσει και. Όχι, ο αφρός δεν κάθεται. Όχι. Δεν θα καθίσει ο αφρός. Δεν το αφήνουμε πολύ μετά που βάλαμε τον ανθώτερο τέλος πάντων. Για να μην καεί ο ανθώτερος, να μην μαυρίσει. Είναι ακριβώς όπως θέλουμε. Θα φτιάξουμε το τσέλο λίγο. Μπράβο, είπαμε γιατί η εικόνα έχει μεγάλη σημασία. Πάνω απ' όλα η εικόνα. Και αυτό που το στολίζει είναι λίγο θυμαράκι. Λίγο θυμαράκι και φυσικά. Πάντα τρώμε πρώτα με το μάτι και μετά με το πυρούνι. Πρώτα μάτι, μετά μύτη. Ναι. Μετά πυρούνι. Ξέρεις, στη μύτη βέβαια αυτός που τρώει σε ένα εστιατόριο πολλές φορές δεν είναι του μάγειρα. Ναι, εντάξει, αλλά. Ο μάγειρας έχει μεγάλη αίσθηση της όσφρησης. Ναι, ένα πιάτο να μυρίζει ωραία, ναι. Κοίταξε να δεις, θα ξέρεις ότι. Έχω πολλές φορές. Να κλείσουμε λίγο αυτό γιατί. Ναι. Μην καούν τα μαλλιά μας, όχι τίποτα άλλο. Η μνήμη παίζεται από τη μύτη. Ναι. Και είναι πολύ σημαντικό.